Αστέρια, 500 τηλέφωνα. Καλό. Έλα ρε μου, τι που είσαι. Ποιος είναι? Αυτός που θα γαμίσει, τι που είμαι. Πού είσαι τώρα να έρθω να σε γαμίσω. Ποιος είναι ρε μαλάκα? Πού είσαι ρε. Εγώ που είμαι, εσύ ποιος είσαι? Πού είσαι. Σου είπα ποιος είμαι. Ποιος ρε? Πώς είναι να σου ξεφουσκώσω την κοιλιά. Αν την κάνω επίπεδη θα είσαι. Τώρα η φωνή κάτι και κάποιο πούστη μου θυμίζει, δεν μπορώ να θυμηθώ ποιο Που είναι. σε θυμίζω. Χθες δεν σε γάμα καλέ μου νύχτα, είπε ξέχασες. Ποιος είναι ρε μαλάκα? Άρα Λέγε που τα να ποιος είναι. γελάσει με κατάλαβες. Πού είσαι ρε. Εσύ σε δουλειά ρε. Δουλεύεις. Τι να κάνω. Ρε μαλάκα κι εγώ που θα έρθω στη δουλειά να σε γαμιστώ. Δεν μπορείς να φύγεις. Τώρα δεν μπορώ να φύγω να ξέρεις. Α, το βράδυ που θα είσαι. Θα γαμώ κανένα περίεργο, ξέρω εγώ, άμα δεν μου πεις ποιος είσαι, πώς να σου πω ποιος είναι. Πες μου να έρθω να τον γαμίσουμε παρέα. Τι γελάς, θα σε γαμίσω και σένα άμα θες. Λέγε ποιος πούστης είναι ρε. Ποιος είναι? Όχι πού είσαι εγώ, πού είσαι εσύ. Λοιπόν, για λέγε ποιος είσαι τώρα. Έλα γιατί χρώμα στο βρακάκι φοράς. Ποιος πούστης είναι τώρα ρε. Σου είπα Λέγε ρε. πού είσαι ρε. Κάπου που δεν μπορώ να ρίξω Παναγίες τώρα κατάλαβες, αλλιώς θα σε είχα αρχίσει κάποιος μου. Ας θα σου δείξω εγώ. Γαμιέσαι ρε που θα σε γαμίσω. Πες μου ρε μαλάκα τι σε βρακό φοράς.